Δεν πειράζει. Είσαι τελείωνε, δεν πειράζει. Ξεκινάμε. Κάνετε μεγάλο λάθος. Μπορώ να σας τα. Τέλος πάντων. Τραγουδίστρια. Γιάννης είναι έτσι πάμε. Κίτρινο. Δεν το πολύ λέω. Ξέρω ήδη ποιοι είναι οι υπόστατοι. Ποιοι. Ο άλλος είναι, ρε μαλάκα. Ξέρω ποιοι είναι. Ναι, ενώ ποιοι, ότι δεν είστε εσείς. Τι κίτρινο, ρε, πού κολλάει. Λοιπόν, θα πω... Ναι, ρε, τι λένε. Πω Μάικ, τα είχε το πρωινή σίγουρα. Πώς το... Έχω προγνωστεί, αλλά είμαι όντως. Έχω κινήσει. Ποια τραγουδίστρια. Ποια τραγουδίστρια. Παιδιά να το πιο γρήγορα. Είδα κίτρινο και μετά λέω, όχι εγώ σαν λέει το κράτος. Γι' αυτό είπα, είναι πολύ... Γι' αυτό, ναι, και λέω ρε μαλάκα τόσο εύκολα. Σακύρα ρε μπρο. Γιατί είπε κίτρινο και λέω το κράτος του Χάμιλτον και μετά θα έλεγα εγώ Άβρα. Άβρα ήταν η λέξη. Τον βρήκαμε τον impostor. Ναι, εγώ ήμουνα, αλλά με πρόδωσε η φάτσα μου. Τον βρήκαμε τον Μάικ.